Καλησπέρα. Αγαπητοί φίλοι, αγαπητέ φίλε, ελπίζω να είσαι καλά και να έχεις μια όμορφη και γεμάτη μέρα. Εύχομαι να κύλησαν όλα ήρεμα και γενικά να πήγαν όλα όπως τα ήθελες. Χαίρομαι πάρα πολύ που θα περάσουμε λίγη ώρα μαζί, καθώς η μέρα φτάνει στο τέλος της και είναι η ώρα για ύπνο. Και γι' αυτό είμαι εδώ, για να σε βοηθήσω να χαλαρώσεις το σώμα σου, να ηρεμήσεις το μυαλό σου και σιγά σιγά να αποκοιμηθείς και να κάνεις το πιο γλυκό και ξεκούραστο ύπνο που έχεις κάνει ποτέ. Είμαι εδώ για να σε βοηθήσω να χαλαρώσεις, να διώξεις την κούραση και την ένταση της ημέρας και σιγά σιγά να αφαιθείς να σε πάρει ο ύπνος. Μη δίνεις και πολύ σημασία σε αυτά που θα λέω, άσε με εμένα να λέω τα δικά μου. Άκου απλά τη φωνή μου και τα πουλιά. Άκου απλά τη φωνή μου και προσπάθησε να χαλαρώσεις όσο γίνεται όλο και πιο πολύ. Και αν όταν ξυπνήσεις έχεις μια ατελείωτη επιθυμία να πας στην Ίσυρο, θα σου έλεγα να μην το σκέφτεσαι και να πας. Βγάλε εισιτήρια, πάρε την παρέα σου, το τέρι σου, τα αδέρφια σου, όποιον θέλεις, τη μάνα σου ή ακόμα και μόνη σου ή μόνος σου και πήγαινε στο νησί. Είναι πραγματικά εκπληκτικό και θα περάσεις τέλεια, όποτε και να πας, με όποιον και να πας. Όπως κατάλαβες λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα μιλήσω για την Ίσυρο. Έχω γράψει εδώ κάποιες σημειώσεις, μερικά γενικά πράγματα για το νησί, για το ηφαίστειο που υπάρχει εκεί, για τα χωριά που μπορείς να επισκεφτείς, τις παραλίες φυσικά, στις οποίες μπορείς να απολαύσεις το μπάνιο σου. Έχω γράψει λοιπόν κάποια πράγματα τα οποία θα σου πω και σε επόμενα βίντεο. Στο σημερινό θα μιλήσω κυρίως για το ηφαίστειο που υπάρχει στο νησί και σε κάποιο επόμενο βίντεο θα σου πω και για τα χωριά και για τις παραλίες. Στην Ίσυρο λοιπόν πήγα πριν 1 χρόνο. Πήγα το Σεπτέμβριο του 2023. Η Ίσυρος βρίσκεται στα Δωδεκάνησα και είναι σχετικά κοντά στην Κο. Εγώ πήγα με καράβι από το Πειραιά. Το δρομολόγιο ήταν μεσημεριανό, έφευγε μεσημέρι από το Πειραιά το καράβι και φτάσαμε εκεί μες στην άγρια νύχτα. Φτάσαμε ξημερώματα, ήτανε 4 η ώρα, δεν θυμάμαι. Νομίζω ότι τα δρομολόγια τα περισσότερα είναι τέτοια, φτάνεις δηλαδή νύχτα στο νησί. Τουλάχιστον αυτό ίσχυε πέρυσι, τώρα δεν ξέρω αν έχει αλλάξει κάτι. Το ταξίδι είναι σχετικά μεγάλο. Εγώ δεν είχα καμπίνα, αλλά φυσικά και μπορείς να κλείσεις καμπίνα για να είσαι πιο ξεκούραστος και πιο άνετος στο ταξίδι σου. Όπως είπα λοιπόν, φτάνεις νύχτα στο νησί
αλλά εκεί οι επαγγελματίες που έχουν καταλύματα είναι συνηθισμένοι σε αυτό το ωράριο, οπότε μπορεί να έρθει να σε βρει στο λιμάνι ο ιδιοκτήτης του δωματίου που θα νοικιάσεις. Εγώ ήμουν τυχερή γιατί τη νύχτα που ταξίδευα είχε πανσέλινο και μου έχει μείνει η εικόνα του νησιού καθώς πλησιάζαμε. Μου έχει μείνει στο μυαλό γιατί ήταν πραγματικά απίστευτο θέαμα. Το φεγγάρι ήταν γεμάτο και πολύ φωτεινό και το νησί έχει ένα περίεργο σχήμα, επειδή ουσιαστικά η Νήσιρος είναι ένα ηφαίστειο, ολόκληρο το νησί είναι ηφαίστειο. Τα βουνά του έχουν ένα ιδιαίτερο σχήμα. Η καλτέρα δηλαδή φαίνεται καθώς πλησιάζεις στο νησί. Και έτσι όπως ήταν γεμάτο το φεγγάρι και έπεφτε το φως πάνω στο νησί, φαινόταν λες και όλο το νησί είναι ασημένιο. Ήταν απίστευτη εικόνα. Δεν τράβηξα φωτογραφίες, αλλά την έχω αυτή την εικόνα στο μυαλό μου. Ήταν κάτι απίστευτο. Το νησί γενικά είναι μικρό και οι αποστάσεις είναι κοντινές. Παρ' όλα αυτά, αν έχεις αυτοκίνητο ή και μηχανή, κάποιο όχημα τέλος πάντων, σίγουρα είναι κάτι θετικό αυτό. Και οι δρόμοι είναι σχετικά καλοί, δεν είναι... Έχω πάει και σε χειρότερους, δηλαδή σε άλλα νησιά. Υπάρχει και ένα βενζινάδικο, να σου πω, το οποίο είναι στο δρόμο που πάει από τα Λουτρά στους Πάλους. Είναι δύο μικροί οικισμοί του νησιού. Το βενζινάδικο είναι κοντά στα Λουτρά, λοιπόν, λίγο μετά καθώς πηγαίνεις προς Πάλους. Επίσης να σου πω ότι γενικά έχει επισκέπτες στο νησί, αλλά όχι κάτι τρομερό. Εγώ πήγα και Σεπτέμβρη βέβαια, που όσο να είναι η κίνηση είναι λιγότερη. Το νησί γενικά έχει τουρίστες και Έλληνες και ξένους, αλλά δεν γίνεται χαμός σίγουρα. Κάτι άλλο που θέλω να πω είναι ότι επειδή βρίσκεται πολύ κοντά στην Κο, υπάρχουν καθημερινά δρομολόγια από την Κο για Νήσιρο. Τουλάχιστον πέρσι που πήγα εγώ είχε κάθε μέρα, τώρα δεν ξέρω τι γίνεται. Και έρχονται πάρα πολλοί τουρίστες από την Κο, έρχονται με γκρουπ και ξαναγώ κανονικά, δηλαδή είναι εκδρομές οργανωμένες και φεύγουν κάθε πρωί με το καραβάκι από την Κο, έρχονται στην Νήσιρο, κάθονται μέχρι το μεσημέρι απόγευμα και μετά επιστρέφουν. Όταν έρχονται λοιπόν τα καραβάκια, γίνεται χαμός. Ξαφνικά δηλαδή το λιμάνι γεμίζει κόσμο. Και η αλήθεια είναι ότι έρχονται πάρα πολλοί τουρίστες έτσι, για μονοήμερη από την Κο. Όταν φτάνουν λοιπόν το πρωί στο νησί, υπάρχουν στο λιμάνι λεωφορεία που τους παραλαμβάνουν και τους πηγαίνουν στο ηφαίστειο φυσικά, σε ένα άλλο χωριό, στα νικιά, και φυσικά κάνουν και τη βόλτα τους και στο Μανδράκι που είναι το λιμάνι του νησιού. Οπότε έρχεται πάρα πολλοί κόσμος με αυτές τις εκδρομές και γενικά το πρωί μέχρι το απόγευμα το νησί έχει παραπάνω κίνηση, φαίνεται δηλαδή. Το απόγευμα που φεύγουν οι επισκέπτες και γυρίζουν στην Κο, το νησί ηρεμεί. Βλέπεις διαφορά δηλαδή. Και κυρίως αν πας σε περίοδο που δεν έχει τόσο κόσμο, όπως
το Σεπτέμβρη, θα δεις ότι το βράδυ το νησί είναι πολύ πιο ήσυχο, έχει πολύ λιγότερο κόσμο. Η Νήσυρος γενικά είναι ένα πολύ όμορφο νησί και αξίζει πραγματικά να το επισκεφτείς για τη φυσική του ομορφιά. Έχει πάρα πολύ ωραίες παραλίες και τα χωριά είναι πολύ όμορφα. Αλλά το πιο εντυπωσιακό θα έλεγα ότι είναι φυσικά το ηφαίστειο. Η Νήσυρος λοιπόν, όπως σου είπα, είναι ένα ηφαίστειο. Άμα τη δεις στο χάρτη θα παρατηρήσεις ότι το νησί είναι ολοστρόγγυλο και κάπου στη μέση περίπου, στο κέντρο, βρίσκεται ο μεγαλύτερος κρατήρας του ηφαιστείου που ονομάζεται Στέφανος. Και αυτό που είναι εντυπωσιακό είναι ότι μπορείς να επισκεφτείς το ηφαίστειο και να περπατήσεις μέσα στο κρατήρα. Και το ηφαίστειο είναι ενεργό. Ουσιαστικά περπατάς στο κρατήρα ενός ενεργού ηφαιστείου. Όσο τρελό και αν ακούγεται, είναι αλήθεια. Δεν ξέρω αν αυτό μπορεί να γίνει και σε άλλα μέρη αυτού του πλανήτη. Ξέρω ότι μπορείς να επισκεφτείς ηφαίστεια και να περπατήσεις γύρω γύρω και να βλέπεις το κρατήρα από ψηλά. Παρ' όλα αυτά δεν ξέρω αν μπορείς να περπατήσεις μέσα στο κρατήρα ενεργού ηφαιστείου σε άλλα μέρη της γης. Δεν ξέρω, μπορεί και να γίνεται. Θα το ψάξω. Στην Ίσσερο μπορείς να το κάνεις όμως και θεωρώ ότι έστω και μόνο γι' αυτό αξίζει να την επισκεφτείς. Τι να σου πω τώρα για το ηφαίστειο, ό,τι και να πω είναι λίγο. Είναι κάτι ξεχωριστό και θεωρώ ότι είναι μια εμπειρία που μένει ως ανάμνηση. Το ηφαίστειο λοιπόν είναι στο κέντρο του νησιού και η απόσταση είναι μικρή σχετικά, όπου και να μένεις δηλαδή. Η διαδρομή προς το ηφαίστειο δεν είναι μεγάλη. Είτε μένεις στο Μανδράκι που είναι το λιμάνι και ο μεγαλύτερος οικισμός του νησιού, είτε μένεις στα Νικιά ή στον Εμποριό που είναι 2 ορεινοί οικισμοί, είτε μένεις στους Πάλους ή στα Λουτρά που είναι παραθαλάσσιοι οικισμοί. Όπου και να μένεις λοιπόν, ο δρόμος για το ηφαίστειο είναι ένας και είναι σύντομος. Όπου και να μένεις λοιπόν, το δρόμο για το ηφαίστειο θα τον βρεις πολύ εύκολα. Ουσιαστικά είναι μια κοιλάδα και ο δρόμος διασχίζει αυτή την κοιλάδα, έχει μια μεγάλη ευθεία στο τέλος, η οποία οδηγεί στον κρατήρα. Όταν φτάνεις λοιπόν εκεί μετά από σύντομη διαδρομή σχετικά, βρίσκεσαι στη μέση του πουθενά. Υπάρχει χώρος για να αφήσεις το αυτοκίνητό σου και υπάρχει και ένα κηλικείο εκεί στην είσοδο που έχει και τραπέζια και μπορείς μετά την επίσκεψή σου στο κρατήρα να καθίσεις, να πιεις κάτι δροσερό ή να φας. Υποθέτω ότι έχει και κάποια σνακ, δεν ξέρω, εγώ δεν πήγα καθόλου στο κηλικείο. Δεν ξέρω αν ήταν και ανοιχτό κιόλας όταν πήγα. Αλλά απλά σου λέω ότι υπάρχει αυτός ο χώρος εκεί, αυτή η καφετέρια που μπορείς μετά να ξεκουραστείς, να πιεις κάτι, να φας ίσως. Και φυσικά υπάρχουν και τουαλέτες εκεί δίπλα. Και πέρα από αυτά δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Έτσι είναι ερημιά εκεί τελείως.
μπορεί να βρεις μόνο κατσίκια από εδώ και από εκεί να περιφέρονται. Φτάνεις λοιπόν στην είσοδο ουσιαστικά του χώρου που βρίσκεται ο κρατήρας. Εκεί υπάρχει μια εξέδρα όπου μπορείς να κάτσεις και να χαζεύεις. Να χαζεύεις το κρατήρα από ψηλά, να βλέπεις γύρω γύρω την καλτέρα, να βγάλεις τις φωτογραφίες σου. Εκεί υπάρχει και ένας πίνακας που δίνει μερικές πληροφορίες για τους κρατήρες. Αν θέλεις περισσότερες πληροφορίες για το ηφαίστειο της Νησήρου, για τα υπόλοιπα ηφαίστεια που βρίσκονται στην Ελλάδα αλλά και στον κόσμο γενικότερα, και να δεις και φωτογραφίες και πετρώματα, μπορείς να επισκεφτείς το μουσείο που υπάρχει στα Νικιά, ένα χωριό ορεινό. Στην είσοδο του χωριού υπάρχει ένα μουσείο στο οποίο θα βρεις περισσότερες πληροφορίες για τα ηφαίστεια. Εκεί κοντά στην εξέδρα λοιπόν ξεκινάει και το μονοπάτι που οδηγεί στο μεγάλο κρατήρα, στο μεγαλύτερο κρατήρα. Υπάρχουν και άλλοι κρατήρες στο ηφαίστειο, μικρότεροι. Όλοι έχουν το όνομά τους. Αν θυμάμαι καλά, υπάρχει ο μεγάλος Πολυβότης και ο μικρός Πολυβότης και κάποιοι άλλοι τέλος πάντων. Το μονοπάτι βγάζει στον μεγαλύτερο κρατήρα, το Στέφανο, αλλά μπορείς να επισκεφτείς και τους υπόλοιπους περπατώντας στα μονοπάτια που υπάρχουν εκεί γύρω. Το μονοπάτι είναι σύντομο και πολύ βατό. Παρ' όλα αυτά καλό είναι να φοράς κλειστά παπούτσια και γενικά να προσέχεις. Αφού περπατήσεις αυτή τη σύντομη διαδρομή θα βρεθείς μέσα στο κρατήρα. Στο κρατήρα μπορείς να περπατήσεις όπου θέλεις. Μπορείς να το περπατήσεις από άκρη σ' άκρη. Υπάρχουν μόνο κάποια σημεία στα οποία δεν επιτρέπεται να πλησιάσεις και έχουν γύρω-γύρω ένα σκηνή. Αυτά τα σημεία ουσιαστικά είναι κάποιες τρύπες στο έδαφος, από τις οποίες βγαίνουν συνέχεια αέρια, ατμοί, δεν ξέρω ακριβώς τι είναι. Υποθέτω ότι οι θερμοκρασίες σε εκείνα τα σημεία είναι αρκετά υψηλές. Αν εξαιρέσεις αυτές τις λίγες περιοχές που δεν επιτρέπεται να πλησιάσεις, όλος ο υπόλοιπος χώρος είναι προσβάσιμος και μπορείς να περπατήσεις όπου θέλεις και να πλησιάσεις όσο θέλεις και να δεις από κοντά τις τρύπες στο έδαφος και τα πετρώματα και τις διαφορές, τα χρώματα που επικρατούν στο κρατήρα. Μπορείς κυριολεκτικά να το περπατήσεις από άκρη σ' άκρη. Όταν βρίσκεσαι στην εξέδρα, στην είσοδο του ηφαιστείου, σου δίνει τη ευκαιρία να θαυμάσεις τον κρατήρα σε όλο του το μεγαλείο, να τον δεις από ψηλά και να έχεις μια γενική εικόνα. Όταν περπατάς μέσα στο κρατήρα είναι τελείως διαφορετικό. Μπορείς να πλησιάσεις, να δεις από κοντά τις τρύπες στο έδαφος. Μπορείς να πλησιάσεις στην άκρη το κρατήρα και να δεις τις διαφορές που εμφανίζονται στα χρώματα, ας πούμε. Σε κάποιες περιοχές κυριαρχεί το κίτρινο και το γκρι, σε άλλες περιοχές κυριαρχεί το καφέ και το
το κεραμιδί πιο πολύ. Σε κάποια άλλα σημεία υπάρχει πράσινο. Κυριαρχεί το πράσινο και το κίτρινο και το γκρι. Υπάρχουν γενικά διαφορές που όταν βρίσκεσαι μέσα στον κρατήρα μπορείς να τις δεις πολύ πιο άνετα από ότι όταν κοιτάς από ψηλά. Θα σου πρότεινα, αν βρεθείς ποτέ στην Ίσυρο, να πας στο κρατήρα και να περπατήσεις μέσα. Είναι απίστευτη εμπειρία και πραγματικά αξίζει. Πραγματικά αξίζει. Θεωρώ ότι κάποιος θα χάσει κάτι αν επισκεφτεί το νησί και δεν πάει στο ηφαίστειο. Όπως σου είπα, εκτός από το κεντρικό κρατήρα, το Στέφανο, υπάρχουν και άλλοι μικρότεροι κρατήρες εκεί στην περιοχή. Δεν πήγα σε κάποιον από αυτούς, οπότε δεν μπορώ να σου πω με σιγουριά πόσο κοντά ή πόσο μακριά βρίσκονται από το κεντρικό κρατήρα. Νομίζω ότι γενικά δεν είναι μακριά, απλά να θυμάσαι ότι γενικά στο ηφαίστειο έχει πάρα πολύ ζέστη και δεν έχει πουθενά να καθίσεις να ξεκουραστείς σε σκιά. Οπότε να θυμάσαι ότι όλες οι διαδρομές, όσο περπατήσεις δηλαδή, θα το κάνεις κάτω από καυτό ήλιο και ζέστη. Οπότε ίσως να είναι λίγο πιο κουραστικό και πιο δύσκολο εξαιτίας των συνθήκων. Αν θέλεις πάντως, μπορείς να επισκεφτείς και τους υπόλοιπους κρατήρες. Υπάρχουν δρομάκια τα οποία θα σε οδηγήσουν. Επίσης, όπως είπα και πριν, θα σου πρότεινα να φορέσεις κλειστά παπούτσια. Κάτι άλλο που θα σου πρότεινα είναι να επισκεφτείς το ηφαίστειο είτε νωρίς το πρωί, όσο πιο νωρίς γίνεται, είτε αργά το απόγευμα. Να έχει δηλαδή φως, αλλά να μην κάνει τόσο πολύ ζέστη και να μην έχει τάλα ήλιο, γιατί εκεί γενικά έχει πάρα πολύ ζέστη. Αν τη μέρα που θα πας έχει καύσωνα, τότε θα είναι ακόμα πιο δύσκολα τα πράγματα. Σου υπενθυμίσω ότι δεν έχει κάπου να ξεκουραστείς σε σκιά. Όσο βρίσκεσαι στο κρατήρα, δεν έχει πουθενά σκιά, δεν μπορείς πουθενά να κάτσεις. Ο μόνος χώρος στον οποίο μπορείς να ξεκουραστείς και να βρεθείς σε σκιά είναι πάνω στη καφετέρια. Εγώ πήγα νωρίς το πρωί στο ηφαίστειο και δεν είχε και κόσμο κιόλας. Είναι άλλο ένα θετικό το να πας νωρίς. Υπήρχαν κάποιοι επισκέπτες, αλλά δεν είχε σχεδόν καθόλου κόσμο. Επίσης να θυμάσαι ότι όταν έρχονται οι τουρίστες από την Κο, τους παραλαμβάνουν τα λεωφορεία στο λιμάνι και τους πηγαίνουν στο ηφαίστειο. Οπότε μπορεί, ας πούμε, στο ηφαίστειο να μην έχει κόσμο γενικά και ξαφνικά να σκάσουν μύτη 4 λεωφορεία μαζί γεμάτα με τουρίστες. Αυτό είναι κάτι που συμβαίνει γενικά στο νησί. Τα λεωφορεία συνήθως πάνε μαζί το ένα μετά το άλλο και ξαφνικά εκεί που μπορεί να είσαι μόνος σου, ξέρω εγώ, στα νοικιά ας πούμε ή στο ηφαίστειο, ξαφνικά μαζεύεται κόσμος, γίνεται χαμός. Να το έχεις και αυτό στο μυαλό σου. Τους τουρίστες μπορεί και να μην μπορείς να τους αποφύγεις. Παρ' όλα αυτά τη ζέστη καλό είναι να την αποφύγεις και να πας, όπως είπα, είτε νωρίς το πρωί είτε το απόγευμα. Κάνει διαφορά, πίστεψέ με. Δηλαδή, εγώ έμεινα αρκετή ώρα στο ηφαίστειο και όταν έφυγα είχε ήδη αρχίσει να έχει πολύ ζέστη εκεί πέρα και εννοείται ότι πρέπει να έχεις μαζί σου νερό οπωσδήποτε. Υπάρχει βέβαια η καφετέρια στην είσοδο που μπορείς
πιείς κάτι, αλλά καλό είναι να έχεις μαζί σου δροσερό νερό για όσο θα βρίσκεσαι μέσα στο κρατήρα ή αν σκοπεύεις να επισκεφτείς και τους υπόλοιπους, να έχεις μαζί σου κάτι να πιείς. Κάτι άλλο που θέλω να σου πω είναι ότι όπως τα φαντάζεσαι κυριαρχεί μια μυρωδιά στην περιοχή, μυρίζει το θιάφι πάρα πολύ έντονα. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορείς να το αποφύγεις, ό,τι ώρα και να πας. Το θιάφι θα μυρίζει. Τη ζέστη μπορείς να την αποφύγεις, τους τουρίστες μπορείς να τους γλιτώσεις. Το θιάφι δεν το γλιτώνεις με τίποτα. Ήδη καθώς θα πλησιάζεις στο ηφαίστειο, καθώς θα οδηγείς μέσα στην κοιλάδα, ήδη από εκεί θα αρχίσει να μυρίζει έντονα και όσο πλησιάζεις θα μυρίζει όλο και πιο έντονα το θιάφι. Είναι μία μυρωδιά που δεν είναι και τόσο ευχάριστη, είναι αλήθεια αυτό. Μετά από κάποια ώρα βέβαια το συνηθίζεις και δεν σου κάνει αίσθηση πλέον. Φυσικά μπορείς να βάλεις μια μάσκα στο πρόσωπό σου ή ένα μαντίλι ή ακόμα και κάποια μπλούζα να τυλίξεις στο πρόσωπό σου για να μην μυρίζεις. Αν αντέχεις δηλαδή με τη ζέστη να έχεις και καλυμμένο το πρόσωπό σου, τότε οκ. Να το κάνεις. Αν σου φαίνεται πολύ αποπνικτικά με όλη τη ζέστη να έχεις και καλυμμένο το πρόσωπο, τότε κάνει λίγο υπομονή και μετά από μερικά λεπτά δεν θα μυρίζεις το θιάφι. Θα το συνηθίσεις και δεν θα το μυρίζεις. Εγώ όταν έφτασα εκεί με ενοχλούσε η μυρωδιά. Παρ' όλα αυτά δεν έβαλα μάσκα, δεν έβαλα κάτι και μετά από λίγο ήμουνα οκ. Δεν με ενοχλούσε καθόλου, δεν το μύριζα καν. Αυτά λοιπόν έχω να σου πω για το ηφαίστειο. Είναι πραγματικά εμπειρία. Θεωρώ ότι αξίζει να επισκεφτείς την Ίσυρο και για τα χωριά και για τις παραλίες και για το νόστιμο φαΐ. Άλλος ένας λόγος που το νησί αξίζει. Και φυσικά για το ηφαίστειο. Σε κάποιο επόμενο βίντεο θα σου πω για τα χωριά στην Ίσυρο, για τις παραλίες. Θα σου πω και πού να φας. Κάποια μέρη τα οποία εγώ ξεχώρισα για φαγητό. Έχουν πολύ νόστιμα πιάτα εκεί στο νησί. Ελπίζω να σου άρεσε αυτό το βίντεο και να σου δημιουργήθηκε η επιθυμία να επισκεφτείς την Ίσυρο. Εύχομαι μια μέρα να πας και να περάσεις τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μου έκανες παρέα σήμερα. Ελπίζω να σε βοήθησα να χαλαρώσεις. Ελπίζω ήδη να σε έχει πάρει ο ύπνος. Εμείς θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Να είσαι καλά, να προσέχεις και θα τα πούμε σύντομα. Ευχαριστώ πολύ. Καλό ξημέρωμα.